Στη λαμπερή πρεμιέρα του Αντώνη Ρέμου και τον Ονειρά μου βρεθήκαμε την Παρασκευή το βράδυ. Καλησπέρα, καλησπέρα σας. Δυστυχώς τα όνειρα για μας έγινε κρατάνε λίγο, αλλά είναι όμορφα τα όνειρα. Θέλω να χειροκροτήσουμε όλοι μαζί την εθνική μας που έκανε πολύ μεγάλη προσπάθεια. Δεν ξενερώνουμε ποτέ, γι' αυτό και είμαστε Έλληνες. Ποτέ δεν ξενερώνουμε. Η συνεργασία με τον Αντώνη το Ρέμο έχετε συνεργαστεί και στο παρελθόν. Ναι, με τον Αντώνη ουσιαστικά ήταν η πρώτη μας συνεργασία με το που ήρθαμε στην Αθήνα και πολύ καθοριστική, καθώς ο Αντώνης με το που επέλεξε να συνεργαστεί μαζί μας έστρεψε τα φώτα πάνω μας και μας έδωσε ένα βήμα να μπορέσουμε να δείξουμε και εμείς τι μπορούμε να κάνουμε. Ένας άνθρωπος που δίνει χώρο πολύ, είναι ανοιχτόμυαλος, είναι καλοδιάθετος και νομίζω ότι ήρθε και έτσι το πλήρωμα του χρόνου σε μια δεύτερη φάση. Και αυτός είναι κάπου αλλού και εμείς κάπου αλλού να ξανασυναντηθούμε για να ξανακάνουμε κάτι έτσι που το να πιστεύουμε πολύ όμορφο και δημιουργικό. Από τα πρώτα τραπέζια δεν θα μπορούσε να λείπει ο καλός φίλος του Αντώνη Ρέμου Γρηγόρης Αρναούτογλου, τον οποίο πείραζε συνεχώς για την νέα αναξιότητα αγαπημένη του, ο Ηλίας Ψινάκης και η αγαπημένη του Αντώνη Ρέμου, η Βόνη Μπόσνη. Και η Κρήτη είναι εδώ απόψε, και η Νάξος είναι εδώ απόψε, και η Νίκοτος όπως είναι εδώ, και η Δεν θα λείπω από τον Αντώνη. Λοιπόν, παίρνω. Μόνος μου. Έχω δύο φιλαράκια. Συγγνώμη. Δύο φιλαράκια. Να είστε καλά. Συγγνώμη. Να είστε καλά. Πού πήγατε για να άξω. Πολύ σύντομα. Να είστε καλά. Μόλις τελειώσε το πρώτο πρόγραμμα των Ονειράμα, ήταν θέμα χρόνου να τρυπώσουμε στο καμαρίνι τους και να μιλήσουμε αποκλειστικά για όλα. Εσύ είσαι λίγο πιο χαλαρός από μπαμπάς. Νομίζω όλοι οι μπαμπάδες είναι πιο χαλαροί. Γι' αυτό είναι μπαμπάδες, αλλιώς θα ήταν οι μαμάδες. Και όταν βλέπεις τη Σύση και είναι λίγο πιο αγχωμένη με το παιδί, με όλη αυτή την υπερπροστασία, εσύ τι λες? Την κοροϊδεύω. Λέγοντάς ότι είσαι τυπική μαμά Ελληνίδα. Μαγειρεύεις σπίτι? Αν μαγειρεύω εγώ, εσύ. Η Σύση. Ναι, μαγειρεύει πολύ. Και πολύ καλά κιόλας. Σπεσιαλιτέ της. Το ανανεώνει. Αυτό είναι η έκπληξη. Έκανε πολύ ωραίο παστίτσιο προχθές.